Καλημέρα σε όλους. Εύχομαι με την βοήθεια του Θεού να είστε όλοι καλά. Η χάρις της Παναγίας μας να σας στηρίζει όλους, μιας και σήμερα είναι μεγάλη εορτή για την Εκκλησία μας, όπου είναι το γενέσιο της Θεοτόκου. Μετά λοιπόν την Θεία Λειτουργία που τελέσαμε στο μοναστήρι μας, όπως τελούμε καθημερινά εδώ στο μοναστήρι μας, στο μοναστήρι του Αγίου Αυγουστίνου και του Αγίου Σεραφείμ, μετά λοιπόν την Θεία Λειτουργία ήρθαμε εδώ σε αυτό το όμορφο δάσος, όπου είναι γεμάτο πεύκα, και ήρθαμε να τραβήξουμε ακόμα ένα βιντεάκι για την Παλαιά Διαθήκη, όπου μέσα από το κανάλι μας Γέρον Νεκτάριος εξηγούμε την Παλαιά Διαθήκη με απλά λόγια, τόσο για τους μικρούς όσο και για τους μεγάλους. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τον Σαμουήλ, ο οποίος ήταν και ο τελευταίος κριτής των Ισραηλιτών, αλλά και πρώτος από τους προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης. Ο Σαμουήλ γεννήθηκε στην Ραμά, στην περιοχή Εφρέμ, καταγόταν από την φυλή του Λεβί και ήταν γιος του Ελκανά και της Άννας. Το όνομά του, Σαμουήλ, σημαίνει ότι τον ζήτησα και τον έλαβα από τον Θεό, διότι η μητέρα του, η Άννα, δεν μπορούσε να γεννήσει παιδί και έκανε προσευχή προς τον Θεό, ώστε ο Θεός να της δώσει παιδί, και μάλιστα στην προσευχή της είπε στον Θεό ότι εάν γεννήσει αρσενικό θα το αφιερώσει για πάντα στον Θεό. Έτσι και έγινε. Ο Θεός θυμήθηκε την προσευχή της Άννας και έμεινε έγκυος, και όταν έμεινε έγκυος και γέννησε τον γιο της, είπε η Άννα ότι τον ζήτησα από τον Κύριο και μου τον έδωσε, και του έδωσε το όνομα Σαμουήλ, το οποίο και σημαίνει αυτό το όνομά του. Τον ζήτησα από τον Θεό και μου τον έδωσε. Όταν το παιδί ήταν ακόμα μικρό και απογαλακτίστηκε, η Άννα μαζί με τον Ελκανά πήραν ένα μοσχάρι 3 χρονών, σιμιγδάλι και κρασί, και πήγαν στην περιοχή που ονομαζόταν Σιλό, όπου εκεί βρισκόταν η σκηνή του μαρτυρίου. Εκεί έκαναν θυσία το μοσχάρι που έφεραν και έδωσαν το μικρό τους το παιδί, τον Σαμουήλ, και το άφησαν στη σκηνή του μαρτυρίου, το οποίο το πρόσεχε ο αρχιερέας ο Ηλί. Η Άννα και ο Ελκανά δόξασαν τον Θεό και ευχαρίστησαν τον Θεό για το παιδί το οποίο τους έδωσε, και εφόσον ευχαρίστησαν τον Θεό, έφυγαν πίσω για το σπίτι τους, αλλά το παιδί το άφησαν εκεί στην σκηνή του μαρτυρίου, και το οποίο έμεινε εκεί και υπηρετούσε τον Θεό και το πρόσεχε, όπως είπαμε, ο αρχιερέας ο Ηλί. Ο Σαμουήλ, ενώ βρισκόταν στη σκηνή του μαρτυρίου, ένα βράδυ τον επισκέφθηκε ο Θεός και του αποκαλύφθηκε και του είπε το τι πρόκειται να κάνει στον λαό του Ισραήλ διαμέσου του Σαμουήλ, αλλά και το τι πρόκειται να κάνει στην οικογένεια του αρχιερέα του Ηλί, διότι ο αρχιερέας ο Ηλί με τους 2 γιους του αρνήθηκαν τον Θεό. Όπως είδαμε και στο προηγούμενο βίντεο της Παλαιάς Διαθήκης, ο άνθρωπος που αρνήθηκε το Θεό, είδαμε το πώς ακριβώς έγινε αυτή η άρνηση μέσω του Ηλί και των 2 γιών του, αλλά και το τι έκανε ο Θεός, όπως φανέρωσε στον Σαμουήλ το τι πρόκειται να κάνει στην οικογένεια του Ηλί. Ο Σαμουήλ μεγάλωνε και ο Κύριος ήταν μαζί του. Οι Ισραηλίτες γνώριζαν ότι είναι πιστός άνθρωπος του Θεού και ήταν προφήτης του ίδιου του Θεού. Μάλιστα από τότε ο Θεός του αποκαλυπτόταν, και αυτό το βλέπουμε και στους ψαλμούς του Δαβίδ, στον 98ο ψαλμό, όπου αναφέρει εκεί ο ψαλμός αυτός ότι ο προφήτης Σαμουήλ όσες φορές επικαλούνταν τον Θεό, ο Θεός τον άκουγε και μάλιστα τον επισκεπτόταν εν μέσω μιας νεφέλης, όπως επισκεπτόταν και τον Μωυσή και τον αδελφό του τον Ααρών. Ο Σαμουήλ ζήτησε από τους Ισραηλίτες να εγκαταλείψουν τα είδωλα, διότι εκείνη την περίοδο πάλι είχαν προσκοληθεί στα είδωλα και είχαν αφήσει τον αληθινό Θεό. Έτσι λοιπόν οι Ισραηλίτες άκουσαν τον Σαμουήλ και πέταξαν τον ψεύτικο Θεό του Βάλ και της Αστάρτης και γύρισαν πάλι πίσω στον αληθινό Θεό. Έτσι λοιπόν ο Θεός επέτρεψε ώστε να επιστρέψει η κυβωτός της Διαθήκης, την οποία είχαν πάρει οι Φιλιστέοι μετά από πόλεμο που είχαν κάνει με τους Ισραηλίτες. Ο Σαμουήλ κυβέρνησε τους Ισραηλίτες για όλα τα χρόνια της ζωής του και απέδιδε δικαιοσύνη σε όλα τα μέρη τα οποία κατοικούσαν οι Ισραηλίτες. Όταν μεγάλωσε, στην θέση του έβαλε τους 2 γιους του ώστε να κρίνουν
και να δικάζουν τους Ισραηλίτες. Όμως οι δύο γη του Σαμουήλ δεν ακολούθησαν το παράδειγμα του πατέρα τους και ήταν ασεβείς απέναντι στον Θεό. Κυριεύθηκαν από το πάθος της φιλαργυρίας και δωροδοκούνταν και δίκαζαν τους Ισραηλίτες με άδικο τρόπο. Έτσι λοιπόν οι Ισραηλίτες μαζεύτηκαν και οι πρεσβύτεροι των Ισραηλιτών πήγαν στον Σαμουήλ και του είπαν ότι η γη σου δεν είναι σαν και σένα και δεν εφαρμόζουν το θέλημα του Θεού. Θέλουμε λοιπόν να μας δώσεις έναν βασιλιά ώστε να κυριαρχεί εμάς τους Ισραηλίτες όπως υπάρχουν βασιλείς και στα υπόλοιπα τα έθνη. Ο Σαμουήλ ακούγοντας αυτό δεν του άρεσε, διότι κατάλαβε ότι οι Ισραηλίτες με αυτό το σκεπτικό άφησαν τον έναν και μοναδικό και αληθινό βασιλιά, ο οποίος είναι ο Θεός, και ζήτησαν έναν άνθρωπο ώστε να βασιλεύει τους Ισραηλίτες. Έτσι λοιπόν έκανε προσευχή προς τον Θεό και ζήτησε από τον Θεό το τι ακριβώς πρέπει να γίνει. Ο Θεός λοιπόν του αποκαλύφθηκε για ακόμα μία φορά και του είπε να κάνεις ό,τι σου ζητούν οι Ισραηλίτες. Ο Σαμουήλ έχρισε πρώτο βασιλιά των Εβραίων, τον Σαούλ, ο οποίος άκουγε και ακολουθούσε τις συμβουλές του προφήτη Σαμουήλ και τηρούσε τις εντολές του Θεού και κυβερνούσε τους Ισραηλίτες με ευσέβεια και δικαιοσύνη. Ο Σαούλ όμως κάποια στιγμή κυριεύθηκε από υπερηφάνεια. Έκανε ό,τι ήθελε και δεν λογάριαζε το σωστό και άρχισε να ασεβεί απέναντι στον Θεό και δεν κυβερνούσε τους Ισραηλίτες με δικαιοσύνη. Ο Σαμουήλ λυπόταν για αυτή την συμπεριφορά του Σαούλ και συχνά του θύμιζε το ότι η συμπεριφορά του αυτή έκανε κακό και στον ίδιο αλλά και στους Ισραηλίτες που έφερνε μεγάλες συμφορές προς το λαό του Ισραήλ. Μάλιστα κάποια στιγμή τον προειδοποίησε ότι ο Θεός θα τον τιμωρήσει για την ασέβειά του και για την υπερηφάνειά του. Όμως να πούμε ότι ο Σαούλ άκουγε αρχικά τις συμβουλές του Σαμουήλ και για λίγο καιρό επέστρεφε στο δρόμο του Θεού. Όμως μετά ξαναέπεφτε πάλι στο ίδιο αμάρτημα και μέρα με την ημέρα γινόταν χειρότερος. Ο Σαούλ προσπάθησε να δικαιολογηθεί στον Σαμουήλ και του είπε ότι δήθεν άκουγε τις εντολές του λαού. Όμως ο προφήτης Σαμουήλ του είπε τα εξής λόγια, ότι μήπως ο Κύριος επιθυμεί περισσότερο τις θυσίες ή επιθυμεί περισσότερο να υπακούμε τις εντολές του. Για τον Κύριο το πιο σημαντικό είναι το να υπακούμε τις εντολές του. Εσύ έχεις ασεβήσει απέναντι στο Θεό και είσαι υπερήφανος απέναντι στο Θεό. Έτσι λοιπόν οι θυσίες τις οποίες κάνεις μοιάζουν περισσότερο με ειδωλολατρικές θυσίες και όχι με θυσίες του Θεού. Έτσι λοιπόν το ότι εσύ έγινες ασεβής και υπερήφανος απέναντι στον Θεό, ο Θεός θα απορρίψει από εσένα το αξίωμα του βασιλιά. Είδαμε το πόσο μεγάλο αμάρτημα είναι η υπερηφάνεια η οποία διώχνει τον Θεό. Διώχνει τον Θεό μακριά από τον άνθρωπο. Είδαμε λοιπόν το τι ακριβώς είπε ο Σαμουήλ, ο προφήτης Σαμουήλ στον Σαούλ, ότι επειδή υπερηφανεύθηκες, ο Θεός απέρριψε το αξίωμα του βασιλιά από εσένα. Έτσι λοιπόν η υπερηφάνεια είναι ένα μεγάλο αμάρτημα για τον άνθρωπο. Το ρήμα φαίνω, δηλαδή φαίνομαι, μαζί με την πρόθεση υπέρ σχηματίζει την λέξη υπερηφάνεια, η οποία είναι το θετικό συναίσθημα που έχει ένας άνθρωπος όταν κάνει ένα έργο και αυτό έχει ως αποτέλεσμα την αυτοεπιβεβαίωσή του. Επίσης, η λέξη υπερηφάνεια είναι το συναίσθημα που νιώθει κάποιος άνθρωπος όταν συνειδητοποιεί την αξία του ως άνθρωπος και η οποία πλήττεται όταν κάποιος προσβάλλει την αξιοπρέπειά του. Είναι αρκετά τα χωρία και στην Παλαιά Διαθήκη αλλά και στην Καινή Διαθήκη που βλέπουμε το πώς ο Θεός αντιτάσσεται στους υπερήφανους ανθρώπους, αλλά βλέπουμε και ποιες είναι οι συνέπειες σε αυτούς τους ανθρώπους. Στην Καινή Διαθήκη, στο κατά Λουκάν Ευαγγέλιο, στο 18ο κεφάλαιο, αναφέρει και μας λέει ότι ο άνθρωπος ο οποίος θα υψώσει τον εαυτό του θα ταπεινωθεί από τον Θεό και εκείνος ο οποίος ταπεινώνει τον εαυτό του θα υψωθεί από τον Θεό αλλά και θα τον δοξάσει ο Θεός.
Επίσης, στην πρώτη επιστολή του Πέτρου, στην Καινή Διαθήκη, στο 5ο κεφάλαιο, έχουμε το γνωστό χωρίο που λέει ότι ο Θεός υπερηφάνης αντιτάσσεται, ταπεινής δε δίδωση χάρη. Ο Θεός λοιπόν αντιτάσσεται στους υπερήφανους, αλλά στους ταπεινούς δίνει τη χάρη Του. Επίσης, θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα από μία ομιλία του Αγίου Ιωάννου της Κλίμακος για να δείτε το τι ακριβώς λέει για τους υπερήφανους ανθρώπους. Όπου ο Άγιος Ιωάννης μας λέει το εξής. Θα σας το διαβάσω μέσα από το κείμενο για να δείτε τι ακριβώς μας λέει. Ότι η υπερηφάνεια είναι η άρνηση του Θεού και μάλιστα είναι εφεύρεση των δαιμόνων. Δηλαδή οι δαίμονες κάνουν τους ανθρώπους υπερήφανους διότι με αυτόν τον τρόπο αρνούνται τον Θεό. Είναι εξουδένωση των ανθρώπων, είναι μητέρα της κατακρίσεως, είναι απόγονος των επένων, είναι απόδειξη της ακαρπίας, είναι φυγαδευτήριο της βοηθείας του Θεού. Δηλαδή ο άνθρωπος φεύγει από τον Θεό και δεν ζητά την βοήθειά Του. Είναι πρόδρομος της παραφροσύνης, φτώχεια της ψυχής, πρόξενος πτώσεων, αιτία της επιληψίας, πηγή του θυμού, θύρα της υποκρίσεως, στήριγμα των δαιμόνων, είναι φύλακας των αμαρτημάτων, είναι δημιουργός της ασπλαχνίας, είναι άγνοια της συμπάθειας, πικρός κριτής, απάνθρωπος δικαστής και κατακριτής των υπολείπων ανθρώπων, αντίπαλος του Θεού, ρίζα της βλασφημίας και μάλιστα λέει ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος ότι τα τέκνα της υπερηφανίας είναι οι πτώσεις των πνευματικών ανθρώπων, είναι η οργή, η καταλαλιά, η κατάκριση δηλαδή, η πικρία, ο θυμός, η κραυγή, η βλασφημία, η υποκρισία, το μίσος, ο φθόνος, η αντιλογία, η ιδιορυθμία και η ανυπακοή. Όλα αυτά μας τα αναφέρει ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος για το αμάρτημα της υπερηφανίας. Και πώς μπορούμε εμείς να σωθούμε από αυτό το αμάρτημα? Είδαμε και στον Απόστολο Πέτρο, όπου μας λέει ότι ο Θεός αντιτάσσεται τους υπερήφανους, στους ταπεινούς δίνει την χάρη Του. Έτσι λοιπόν ο υπερήφανος ο άνθρωπος θα πρέπει να είναι ταπεινός άνθρωπος εάν θέλει να απαλλαγεί από το αμάρτημα της υπερηφανίας. Στον ταπεινό άνθρωπο ο Θεός δίνει την χάρη Του. Και είδαμε μέσα από τον Άγιο Ιωάννη της Κλίμακος το τι ακριβώς γίνεται στον υπερήφανο τον άνθρωπο. Πόσες άλλες αμαρτίες έπονται μετά από την υπερηφάνεια. Έτσι λοιπόν, για να σωθούμε από το αμάρτημα της υπερηφανίας, θα πρέπει να είμαστε ταπεινοί άνθρωποι. Αυτά είχαμε να σας πούμε και στο σημερινό μας επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης, όπου μέσα από το κανάλι μας εξηγούμε την Παλαιά Διαθήκη τόσο για τους μικρούς όσο και για τους μεγάλους. Μην ξεχνάτε, εσείς που ήρθατε για πρώτη φορά στο κανάλι μας και ανακαλύψατε για πρώτη φορά το κανάλι μας, να κάνετε την εγγραφή σας, πατώντας το κουμπάκι που βρίσκεται κάτω από το βίντεο που γράφει εγγραφή, εκεί το κουμπάκι το κόκκινο που γράφει εγγραφή, πατάτε το κουμπάκι αυτό και στην συνέχεια πατάτε δίπλα και το καμπανάκι, ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν ανεβάζουμε καινούργια βίντεο. Μην ξεχάσετε να αναρτήσετε το βίντεο αυτό στο προφίλ σας στο Facebook, όσοι έχετε Facebook, ώστε να το δούνε και άλλοι άνθρωποι και να δούνε το πόσο μεγάλο αμάρτημα είναι το αμάρτημα της υπερηφανίας. Είδαμε το τι ακριβώς γίνεται στους υπερήφανους ανθρώπους από τον Θεό, αλλά και το πόσα άλλα αμαρτήματα προέρχονται από την υπερηφάνεια του ανθρώπου. Και όπως είδαμε, αυτός ο οποίος είναι ταπεινός έχει την χάρη του Θεού. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε και παρακολουθήσατε ακόμα ένα βίντεο της Παλαιάς Διαθήκης από την σειρά του καναλιού μας Λόγια της Παλαιάς Διαθήκης. Εύχομαι η χάρις της Παναγίας μας που εορτάζει και σήμερα, που είναι το γενέσιο της Θεοτόκου, να σας στηρίζει όλους και εύχομαι να έχετε όλοι την χάρη και την ευλογία του Θεού. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε στο επόμενό μας βίντεο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.